θέλεις να σταθούμε στο ότι με τη λύρα μπορείς να παίξεις πολλά και διαφορετικά είδη μουσικής. Βέβαια, σαφώς. Να πούμε καταρχήν μια καλησπέρα σε όλους. Ένα μεγάλο ευχαριστώ και σε εσένα και στην Κατερίνα Κάρολ για την φιλοξενία σας σήμερα εδώ. Εμείς ευχαριστούμε πολύ, γιατί θα μας κάνετε και ένα υπέροχο πρόγραμμα. Να είστε καλά. Θα κάνουμε ό,τι μπορούμε, ό,τι περνάει από το χέρι μας. Όσον αφορά τη λύρα τώρα που είπαμε και ότι μπορεί να παίξει διάφορα είδη μουσικής, αυτό είναι αλήθεια, γιατί είναι ένα όργανο σαν όλα τα άλλα. Σαφώς και ανήκει στην ποντιακή παράδοση και είμαστε περήφανοι γι' αυτό. Αλλά σήμερα είμαστε εδώ για να δώσουμε μια διαφορετική πτυχή στα ακούσματα της λύρας και να δείξουμε ότι μπορεί να παίξει και διάφορα άλλα πράγματα. Ξέρεις τι μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση και που μου άρεσε όταν μου το είπες? Μέχρι και κλασικά κομμάτια μπορεί να παίξει ο Διονύσης. Αυτό δηλαδή δεν το έχω. Επίσης θέλω να πω ότι στην καρδιά, λες και μαγιά μου έχεις κάνει, φράγκο Συριανή γλυκιά. Λες και μαγιά μου έχεις κάνει, φράγκο Συριανή γλυκιά. Σε ανταμώσω κάτω στην ακρογιαλιά, θα θέλα να με χορτάσεις όλο χαδιά και φιλιά. Θα θέλα να με χορτάσεις όλο χαδιά και φιλιά. Στον Πειραιά, στα καμίνια, το για καλή καρδιά, μα και γκρίνια. Μάζεψα μια βραδιά τα σαΐνια, ήρθα κρυφά το παλιό μου καημό να σου πω. Μάτια φουρκωμένα, παραπονεμένα, δίχως αγάπη και πόνο κανένας δεν ζει. Μάτια φουρκωμένα, πάρτε με και εμένα, πάρτε με τώρα να πάμε στον κόσμο μαζί. Στον Πειραιά, στο μουράγιο, είπα θα σκοτωθώ, μα τον Άγιο
έκανα υπομονή και κουράγιο κι ήρθα κρυφά το παλιό μου καημό να σου πω. Μάτια βουρκωμένα, παραπονεμένα, δίχως αγάπη και πόνο κανένας δεν ζει. Μάτια βουρκωμένα, πάρτε με και εμένα, πάρτε με τώρα να πάμε στον κόσμο μαζί. Τελικά η Κατερίνα είχε απόλυτο δίκιο ότι έχεις πολύ ωραία φωνή.